Κεφάλαιο Hegel. Παρότι είμαι περισσότερο εξοικειωμένος με την αναλυτική φιλοσοφία σε σύγκριση με την υπηρωτική φιλοσοφία, αναγνωρίζω και θαυμάζω το έργο αρκετών αναλυτικών φιλοσόφων. Για παράδειγμα, έχω παραθέσει και έχω μάθει από φιλοσόφους όπως ο Σαούλ Κρίπκε, ο Ντόναλντ Ντέιβιντσον και ο Μπέρναρντ Βίλιαμς, οι οποίοι έχουν κάνει σημαντικές συνεισφορές στην ηθική φιλοσοφία και στην φιλοσοφία της γλώσσας. Συγκεκριμένα, το βιβλίο του Βίλιαμς «Ηθική τύχη» εξερευνά την πολύπλοκη φύση της ηθικής και πώς οι ηθικές κρίσεις μας μπορεί να επηρεαστούν από παράγοντες που βρίσκονται εκτός του ελέγχου μας. Αναλύει την ιδέα ότι η ηθική αξιολόγηση των πράξεών μας μπορεί να εξαρτάται από αποτελέσματα που βρίσκονται εκτός της ευθύνης ή της πρόθεσής μας. Είναι ενδιαφέρον πως σκεπτικιστές σαν τον Ρόμπερτ Μπράντομ στις επανερμηνίες τους επί του Hegel χρησιμοποιούν την αναλυτική γλώσσα και σκέψη για να προφέρουν εναλλακτικές αναγνώσεις του Hegel που προκαλούν παραδοσιακές υποθέσεις για τη φιλοσοφία του. Τολμώ να πάω ακόμα παραπέρα και να υποστηρίξω ότι ο Hegel είναι πιο ηλιστής από τον ίδιο τον Μάρξ. Ενώ το τηλεολογικό πλαίσιο του Μάρξ υποδηλώνει ότι η ιστορία κινείται προς τον σοσιαλισμό ή τον κομμουνισμό, τα γεγονότα του 20ου αιώνα, ειδικά ο σταλινισμός, έχουν δείξει ότι ο σοσιαλισμός μπορεί επίσης να οδηγήσει σε βαρβαρότητα. Ο Hegel, από την άλλη πλευρά, επιτρέπει μια πιο δυνητική κατανόηση της ιστορίας. Η φιλοσοφία του δεν προκαθορίζει την πορεία ανάπτυξης, αλλά αναδεικνύει αναδρομικά μια αφήγηση αναγκαιότητας μόλις συμβεί ένα γεγονός. Η σκέψη του Hegel αγκαλιάζει την πρόοδο του πνεύματος προς την ελευθερία, ειδικά στο πλαίσιο της Γαλλικής Επανάστασης, αλλά δεν είναι μια αυστηρή τηλεολογία. Η φιλοσοφία του Hegel αποδέχεται την ενδεχομενικότητα και μια ανοιχτότητα προς το μέλλον. Δεν ασχολείται με την προδοσία για το μέλλον και απαγορεύει φιλοσοφικές συζητήσεις επί του θέματος. Ωστόσο, σε ορισμένες περιπτώσεις, όταν ο Hegel κάνει εμπειρικές παρατηρήσεις για το μέλλον, αποδεικνύεται εξαιρετικά ακριβής. Για παράδειγμα, οι παρατηρήσεις του για την Αμερική και τη Ρωσία στο βιβλίο «Φιλοσοφία της Ιστορίας» έχουν αποδειχθεί προφητικές. Η φιλοσοφία του Hegel επιτρέπει την εμφάνιση της ενδεχομενικότητας και τον σχηματισμό αφηγήσεων που αιτιολογούν αναδρομικά την αναγκαιότητά τους. Όσον αφορά τον καπιταλισμό, υπάρχουν σύγχρονοι θεωρητικοί όπως ο Γιάννης Φαροφάκης, η Τζόντι Ντίν και ο Άρης Χατζηστεφάνου, που προτείνουν την ιδέα ότι ο παγκόσμιος καπιταλισμός, όπως τον γνωρίζουμε, υπόκειται σε έναν μετασχηματισμό. Υποστηρίζουν ότι δημιουργείται μια νέα μορφή νεοφεουδαρχίας ή νεοδουλοπαρικίας, με προσωπικότητες όπως ο Τζεφ Μπέζος να ασκούν έλεγχο στους κοινόχρηστους τόπους και να επωφελούνται από τις συνδρομές των ανθρώπων. Αυτή η οπτική προκαλεί την έννοια του αφηρημένου αντικαπιταλισμού και υποδεικνύει την ανάγκη για συμμαχίες με δημιουργικούς μικρούς καπιταλιστές ενάντια στην άνοδο νέων ολιγαρχών. Όσον αφορά το μέλλον, συμφωνώ με την άποψη ότι παραμένει ριζικά ανοιχτό.
δεν μπορούμε να προβλέψουμε την εμφάνιση ενός τρίτου παγκοσμίου πολέμου ή άλλων σημαντικών γεγονότων. Ωστόσο, είναι κρίσιμο να αναγνωρίσουμε ότι ιστορικές αφηγήσεις θα δημιουργηθούν αναπόφευκτα, δηλώνοντας ότι τέτοια γεγονότα ήταν προκαθορισμένα. Για παράδειγμα, ο ψυχρός πόλεμος μπορεί να παρουσιαστεί ως ένα υπολογισμένο παιχνίδι, όπου και οι δύο πλευρές πρόσεχαν να μην επιδεινώσουν τις εντάσεις. Συνοψίζοντας, η φιλοσοφία της ενδεχομενικότητας, όπως αποτυπώνεται από τον Χέγκελ, επιτρέπει μια εξελιγμένη κατανόηση της ιστορίας και του μέλλοντος. Μας προσκαλεί να αμφισβητήσουμε τα τηλεολογικά πλαίσια και να αποδεχθούμε τις ανοιχτές δυνατότητες που μας περιμένουν.